Γεια σας φίλοι μου, καλημέρα στην πρωινή μου παρέα. Τι θα κάνουμε σήμερα? Πριν 3-4 μήνες για το χειμώνα είχαμε ανεβάσει αυτή εδώ την τζαντούλα, το βασιλικό βελούδο, με τη μπλέξη το σιδηρόδρομο, η οποία σας άρεσε πάρα πολύ. Την είχαμε κάνει με τον Dolce το Max. Αυτό. Επειδή αυτό λοιπόν είναι αντίστοιχο στα μέτρα και στο πάχος με το σωληνωτό το ψηλό, σκέφτηκα λοιπόν, επειδή ακόμα μου παραγγέλνετε Dolce Maxi και μπαίνουμε στην Πρωτομαγιά, αύριο είναι Πρωτομαγιά. Λοιπόν, μου έκανε τεράστια εντύπωση. Ξέρω ότι σας αρέσει πάρα πολύ. Και είπα λοιπόν να γυρίσουμε την ίδια τσάντα σε καλοκαιρινή, πιο φρέσκια φυσικά, έτσι. Και από κάτω βέβαια θα υπάρχει και το link για τη χειμωνιάτικη, αλλά δεν νομίζω αυτή την εποχή. Δηλαδή είναι αμαρτία να μην μπορούμε να τη ευχαριστηθούμε και το καλοκαίρι. Λοιπόν, θα την μπλέξουμε με καλοκαιρινό νήμα, θα τη στολίσουμε, επειδή είναι καλοκαίρι, και νομίζω ότι θα σας αρέσει εξίσου και μη σας πω και πιο πολύ. Έτσι. Λοιπόν, είχαμε χρησιμοποιήσει, πάμε τον Dolce το Maxi. Τώρα θα χρησιμοποιήσουμε το σωληνωτό το ψηλό, με τους ίδιους ακριβώς πόντους. Θα χρησιμοποιήσουμε δηλαδή το frame το 20, κανονικά, ό,τι είχαμε βάλει και εκεί. Φοδρούλα θα βάλουμε αυτή. Διάλεξα ένα πολύ όμορφο, δεν ξέρω αν φαίνεται στην κάμερα, σοκολά, άκρος καλοκαιρινό, το οποίο όμως μπορεί να κρατηθεί και το χειμώνα. Βέβαια εμείς θα τη στολίσουμε καλοκαιρινά. Έτσι. Λοιπόν, πάμε να δούμε βελονάκι νούμερο 10, κανονικά, έτσι. Και πάμε να δούμε πώς θα το κάνουμε. Είναι πάρα πολύ εύκολη η δημιουργία της, εξάλλου θα την έχετε δει και από το χειμώνα. Είναι πάρα πολύ εύκολη. Λοιπόν, πάω να μαζέψω λίγο εδώ, η φοβρούλα φοβερή, έτσι. Καταπληκτική. Λοιπόν, πάω να μαζέψω λίγο εδώ πάνω και έρχομαι να την ξεκινήσουμε. Λοιπόν, βάζουμε αυτό το frame μας από το σημείο που κουνιέται. Μην μου το βάλετε ανάποδα, ή από εδώ. Λοιπόν, και πάμε στην ακρούλα. Βάζουμε το βελονάκι μας, τραβάμε την πρώτη θηλίτσα μπροστά. Το φέρνουμε εδώ και πιάνουμε τον πρώτο μας πόντο. Ωραία. Κρατώντας λοιπόν αυτό, πάμε να πιάσουμε τη δεύτερη θηλίτσα μας. Κρατάμε και το ρουξουνάκι που έχουμε αφήσει. Εκεί. Λοιπόν, τρίτη. Κοιτάξτε τι κάνω, γιατί δεν έχουμε ξαναφτιάξει μαζί σωληνωτό με frame. Λοιπόν, οπότε προσέχουμε. Βάζουμε το βελονάκι από κάτω, πιάνουμε τη θηλίτσα, τη φέρνουμε πάνω και τη σφίγγουμε. Τρίτος πόντος. Εντάξει. Τέταρτος πόντος. Μετράμε εδώ. 1, 2, 3, 4. Βλέπετε. Ωραία. Το στρώνουμε κιόλας, να είναι πολύ ωραίο. 5. 6. Κοιτάξτε τι ώρα που στρώνει. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20. 21. 22. 23. Βάλουμε εκεί. 24. Πάμε να τα στρώσουμε τώρα. Λοιπόν, εκεί. Ωραία. Το φτιάξαμε. 24. Λοιπόν, ένα στον αέρα. Και πάμε τώρα από εδώ να μου κάνετε άλλα 24 μέχρι εδώ. Εντάξει. Εδώ βάλαμε 24. Πάμε να βάλουμε 24 και από εκεί.
Κάναμε και τα 24 μας από εδώ, ένα στον αέρα και πάμε στην πρώτη θηλίτσα που έχουμε εδώ, έτσι, και κάνουμε 2 άριχτα μέσα στην ίδια θηλιά. Είναι πολύ εύκολο το σχέδιο. Πηδάμε αυτό, πάμε εδώ και κάνουμε πάλι 2 άριχτα στην ίδια θηλίτσα. Πηδάμε αυτό, πάμε εδώ, 2 άριχτα πάλι στην ίδια θηλίτσα. Έτσι λοιπόν, πηδώντας ένα και κάνοντας 2 άριχτα στην ίδια θηλιά, δηλαδή πηδάμε αυτό, μπαίνουμε εδώ και κάνουμε 2 πάλι μέσα μαζί, θα μου το πάτε μέχρι εδώ. Και μετά θα ανοίξω εγώ να συνεχίσουμε από την άλλη πλευρά, έτσι. Λοιπόν, φτάσαμε εδώ. Εδώ βλέπουμε, πηδάμε αυτό και μπαίνουμε στο κέντρο εδώ που είχαμε αφήσει τον ένα πόντο και κάνουμε 2. Ωραία. Και συνεχίζουμε, πηδάμε αυτό, μπαίνουμε εδώ και κάνουμε πάλι 2 και με αυτόν τον τρόπο λοιπόν θα τελειώσουμε την πρώτη σειρά του σχεδίου μας. Θα μου το πάτε μέχρι εδώ και ανοίγω, έτσι. Φτάσαμε λοιπόν εδώ, κάναμε και το τελευταίο διπλό της άλλης πλευράς, πηδάμε αυτό, μπαίνουμε στο κέντρο όπως είχαμε πει την άλλη φορά, κάνουμε 2 και έχουμε φτάσει στον πρώτο μας πόντο πάλι. Εδώ τι κάνουμε, τη δεύτερη σειρά του σχεδίου μας. Η δεύτερη σειρά του σχεδίου μας ποια είναι? Μπαίνουμε, εδώ υπάρχουν 2 πόντοι, ένας μπροστά και ένας πίσω, το βλέπετε? Παίρνουμε τον πίσω πόντο και κάνουμε μία ολόκληρη σειρά γύρω-γύρω με άριχτα. Τώρα αν θέλετε να μου βάλετε και εδώ ένα ποντοδείκτη για να ξέρουμε πού ξεκινάμε την κάθε σειρούλα μας, γιατί αυτές οι 2 σειρές επαναλαμβάνονται. Λοιπόν, πάμε στον πίσω πόντο λοιπόν τώρα, γύρω χωρίς να σταματάμε και κάνουμε μία σειρά με άριχτα εκεί. Δεν παίρνουμε τον μπροστινό, γιατί ξέρετε γιατί, για να φαίνεται αυτό. Οπότε πάμε μία σειρούλα άριχτα στον πίσω πόντο γύρω. Λοιπόν, πλέξαμε και τον τελευταίο πόντο. Εδώ είναι η αρχή μας. Εδώ. Τι κάνουμε λοιπόν τώρα? Πηδάμε αυτό, μπαίνουμε εδώ και αρχίζουμε να κάνουμε πάλι την πρώτη σειρά του σχεδίου μας. 1 πόντο, 2 πόντους μέσα στην ίδια θηλιά. Αλλά στον πρώτο πόντο βάζουμε τον ποντοδείκτη μας πάλι. Να ξέρουμε ότι εδώ θα αρχίσουμε πάλι μετά τη δεύτερη σειρά. Πάμε λοιπόν εδώ τώρα και κάνουμε 2 πόντους πηδώντας μία θηλίτσα. Πηδάμε αυτή, μπαίνουμε δίπλα και κάνουμε 2. Δηλαδή επαναλαμβάνουμε πάλι την πρώτη σειρά του σχεδίου. Μετά από αυτή τη σειρούλα, μόλις φτάσουμε εδώ, θα κάνουμε πάλι μία σειρά με άριχτα στον πίσω πόντο. Και έτσι λοιπόν επαναλαμβάνεται αυτή είναι η μία επανάληψη του σχεδίου μας. Σύνολο θέλουμε να έχουμε 4 επαναλήψεις του σχεδίου. 4. Μόλις φτάσουμε γύρω στα 17,5 εκατοστά, γιατί τόσο θα μας βγει, 17,5 εκατοστά ξαναανοίγω για να κάνουμε το τελικό κομμάτι της τσάντας μας. Έτσι, εσείς θα μου επαναλαμβάνετε μέχρι τα 17,5 εκατοστά αυτές τις 2 σειρούλες. Μία σειρούλα είναι αυτή, που είναι 2 μέσα στον ίδιο πόντο, πηδάμε έναν και πάμε δίπλα και κάνουμε πάλι 2. Και η επόμενη σειρούλα που μπαίνουμε στην πίσω θηλίτσα και κάνουμε μία σειρούλα με άριχτα. Εδώ θα ξέρουμε ότι κάθε φορά γυρίζουμε τις σειρές μας. Έτσι. Λοιπόν, θα μου κάνετε αυτό μέχρι τα 17,5 εκατοστά της επαναλήψης μας και ανοίγω εγώ μόλις φτάσουμε εκεί να κάνουμε το τελικό κομμάτι μας. Κάναμε λοιπόν 1, 2, 3, 4, 5 επαναλήψεις και το μάκρος μας είναι 17. Άρα θα χρειαστεί να κάνουμε άλλη μία επανάληψη ακριβώς. Άρα σύνολο να ξέρουμε ότι θα έχουμε 6 επαναλήψεις. Είναι 1, 2, 3, 4, 5 και άλλη μία θα κάνουμε 6 επαναλήψεις και εκεί τελειώνει η τσάντα μας. Δηλαδή θα έχει φτάσει γύρω στα 20,5. Οπότε είμαστε μια χαρά. Έτσι. Λοιπόν, κάντε μου άλλη μία επανάληψη. Πάμε να την ξεκινήσουμε μαζί. Ωραία, είμαστε εδώ. Είμαστε στη σειρούλα που κάνουμε τα 2-2. Έχουμε φτάσει εδώ, οπότε αυτό, επειδή είμαστε στη σειρά που κάνουμε 2, πηδάμε 1, βάζουμε 2. Βγάζουμε τον ποντοδείκτη μας, πηδάμε τον πρώτο πόντο, έτσι, και κάνουμε 2 στον επόμενο. Αλλά, όταν κάνουμε 2 στον επόμενο, στον πρώτο μας πόντο από τους 2 ξαναβάζουμε πάλι τον ποντοδείκτη, γιατί είναι ο πόντος που πηδήξαμε, ο πρώτος μας πόντος δηλαδή. Εκεί. Βάζουμε αυτό λοιπόν
Και συνεχίζουμε. Μία σειρά πάλι πηδάμε 1, κάνουμε 2. Και η άλλη σειρούλα μας είναι που κάνουμε όλο άριχτα στον πίσω πόντο. Μου κάνετε λοιπόν άλλη μία επανάληψη και ανοίγω να κόψουμε την τζοχούλα μας, να βάλουμε τη φοδρούλα μας, έτσι. Λοιπόν, πάμε. Κάναμε λοιπόν και την έκτη επανάληψη, 1, 2, 3, 4, 5, 6 επαναλήψεις και τώρα θα κάνουμε μία σειρά άριχτα γύρω-γύρω για να δημιουργήσουμε τον πάτωμα, όχι στην πίσω θηλιά, κανονικότατα, εδώ πλέον. Εκεί. Άλλη μία σειρούλα, να βάλουμε τον ποντοδείκτη μας εδώ, να ξέρουμε ότι είναι η αρχή μας. Εκεί. Και πάμε να κάνουμε μία σειρά άριχτα γύρω-γύρω και τελειώσαμε. Τελειώσαμε και την τελευταία σειρά που θα δημιουργήσουμε τον πάτο, γιατί αυτή θα κλείσει μετά και θα δημιουργήσουμε έναν υποτυπώδη πάτο. Έτσι. Λοιπόν, πάμε τώρα να κόψουμε την τζόχα. Μετράμε λοιπόν σύνολο τώρα. Εμείς θέλουμε 20 εκατοστά την τζοχούλα μας, γιατί θα τη ράψουμε εδώ. Άρα 20 εκατοστά είναι. Νάτι. Έτσι. 20, ναι, 20 εδώ. Ακριβώς. Λοιπόν, πάμε να κόψουμε την τζόχα μας και επί πόσο θέλουμε, για να μετρήσουμε και στο έτσι. Εκεί. 20 επί 35 είναι αυτό. Άρα γύρω-γύρω είναι 70. Άρα 20 επί 70 θα την κόψουμε, έτσι. Λοιπόν, πάμε να την κόψουμε. Σημαδέψαμε το 20, σημαδέψαμε και το 70, βλέπετε, να το, ακριβώς, να το. Οπότε τώρα πάμε να κόψουμε 20 επί 70 ένα κομμάτι. Είναι ακριβώς όσο είναι η τσάντα μας. Λοιπόν, πάμε να το κόψουμε. Δεν κοιτάμε ποτέ το ψαλίδι, κοιτάμε πάντα το επόμενο σημείο που κόβουμε. Είναι ένα μυστικό, έτσι. Δεν κοιτάω εδώ, κοιτάω εδώ. Βλέπετε. Μόνο έτσι πάει η ευθεία. Εκεί. Πάμε να κόψουμε και αυτό. Και είμαστε έτοιμοι. Ωραία. Αυτό λοιπόν είναι το κομματάκι που θέλουμε. Τι θα κάνουμε τώρα? Αυτό θα το επενδύσουμε με τη φοδρούλα. Δηλαδή θα αφήσουμε τα περιθώρια και θα το κόψουμε ένα κομμάτι φόδρα, η οποία να είναι τόσο πιο μεγάλη από την τζόχα μας. Λοιπόν, πάω να την κόψω και τη φοδρούλα και ερχόμαστε. Κόψαμε λοιπόν την τζοχούλα μας, κόψαμε και τη φοδρούλα μας και πάμε τώρα να βάλουμε καρφιτσούλες, να ράψουμε τη φόδρα μας πάνω στην τζόχα. Δεν είναι τίποτα, είναι πολύ πολύ απλό. Πάμε και από την άλλη πλευρά. Το έχουμε ξανακάνει πάρα πολλές φορές. Τραβάμε λιγάκι, δεν χρειάζεται και πολύ παιδιά περιθώριο, γιατί αυτό έτσι κι αλλιώς θα ράψουμε αρχή με τέλος. Επειδή η φοδρούλα είναι στα 72 εκατοστά, γι' αυτό έρχεται ακριβώς, αλλά έρχεται μια χαρά, δεν έχει ανάγκη. Εκεί. Και γυρίζουμε και τις γωνίτσες μέσα. Ωραία, ωραία. Ένα λεπτό να τη γυρίσουμε. Εκεί. Βάζουμε και άλλη μια καρφιτσούλα εδώ. Και μου το κάνετε αυτό γύρω, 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 γύρω. Και μου το ράβετε. Να το τρυπήσουμε. Εκεί. Ωραία. Εκεί. Τώρα λοιπόν πάμε μέχρι κάτω έτσι. Βάζουμε καρφιτσούλες και ράβουμε την τζόχα με τη φόδρα. Λοιπόν, ράψαμε κανονικά τη φόδρα επάνω στην τζόχα. Να το, αυτή είναι η καλή πλευρά. Βλέπετε τι ωραία που έγινε. Λοιπόν, μεγάλες βελονίτσες. Από εδώ μεγάλες και από εδώ προσπάθησα να τις κάνω πιο μικρούλες. Τις βλέπετε. Δηλαδή, απέφευγα να πιάσω πολύ από μπροστά και έπιανα πολύ από πίσω. Μία έτσι πονηρίτσα για να φαίνεται όμορφα από εδώ που θα είναι η καλή πλευρά. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα? Το γυρνάμε την ανάποδη. Ερχόμαστε εδώ και αρχίζουμε να ράβουμε, να το κάνουμε σαν σωλήνα. Δηλαδή, ράβουμε αυτό με αυτό. Εκεί. Σιγά σιγά, μέχρι το τέλος θα μου το πάτε έτσι, θα το ράψουμε όλο για να ενώσουμε, να το κάνουμε σωλήνα. Για να το βάλουμε μετά μέσα στην τζαντούλα μας. Λοιπόν, το ράψαμε στην άκρη
Και τι κάνουμε τώρα? Πάμε εδώ και βάζουμε καρφιτσούλα εδώ, καρφιτσούλα εκεί, το διπλώνουμε στη μέση και πάμε να βάλουμε μία καρφιτσούλα εδώ και μία καρφιτσούλα εκεί. Πάμε να τις στερεώσουμε τις καρφιτσούλες μας. Λοιπόν, εδώ είναι το κέντρο και εδώ είναι πάλι το κέντρο. Ήρθε η ώρα λοιπόν τώρα να το βάλουμε μέσα στην τζαντούλα μας. Τη βάλαμε λοιπόν μέσα στην τζαντούλα μας και τι κάνουμε τώρα? Ερχόμαστε εδώ και βάζουμε την πρώτη μας καρφιτσούλα που είχαμε σημαδέψει. Πάμε από την άλλη μεριά και βάζουμε την άλλη καρφιτσούλα μας πάλι στο σημείο που είναι το σιδεράκι. Εκεί. Το βάλαμε και αυτό. Πάμε εδώ, βρίσκουμε το κέντρο, εκεί είμαστε, εκεί. Ωραία. Βάζουμε εδώ πάλι την καρφιτσούλα μας για να έρθουν όλα ίσια. Ωραία και εδώ. Πάμε και από εδώ. Εκεί είμαστε. Εκεί. Ωραία. Βάζουμε και αυτή εδώ. Λοιπόν, και τι κάνουμε τώρα? Ερχόμαστε εδώ. Ανεβάζουμε αυτό επάνω για να μας δίνει χεράκι και ράβουμε πολύ προσεκτικά. Είναι μετρημένο έτσι κι αλλιώς. Βλέπετε? Πολύ προσεκτικά αυτό εδώ. Αρχίζουμε λοιπόν προσεκτικά να ράφουμε, λίγο από εδώ, λίγο από εκεί. Λίγο από εδώ, λίγο από εκεί. Εκεί. Λίγο από εδώ, λίγο από εκεί. Γύρω, γύρω. Έτσι κι αλλιώς είναι μετρημένο, οπότε δεν έχουμε φόβο να μας φύγει. Εδώ έχω βάλει εγώ μια καρτιτσούλα, θα τη βγάλω, δεν χρειάζεται. Λοιπόν, πάμε. Εκεί. Ράβουμε εδώ και εκεί. Όταν λοιπόν θα κλείσει η τσαντούλα μας, το ράψιμό μας δεν θα φαίνεται καθόλου. Είναι μετρημένο, στο 70 εκατοστά είναι ακριβώς, οπότε δεν ανησυχούμε μήπως δεν είναι σωστό. Βλέπετε, έρχεται ακριβώς. Λοιπόν, πάμε γύρω-γύρω έτσι, να μου το ράψετε. Λοιπόν, τι ράψαμε από πάνω, πάμε να τη ράψουμε και από κάτω. Κάναμε ακριβώς το ίδιο πράγμα, δηλαδή βάλαμε καρφιτσούλα στα δύο κέντρα εδώ, καρφιτσούλα στα δύο κέντρα εδώ, έτσι. Και πάμε τώρα να το ράψουμε, πού θα το ράψουμε όμως. Εμένα αυτό με νοιάζει. Λοιπόν, πολύ προσεκτικά, χωρίς να μου πειράξετε τις τρυπούλες εδώ, τις οποίες θέλουμε, θέλω να το ράψετε εδώ, σε αυτά εδώ, τα καρουμπαλάκια στο κάτω μέρος. Πάμε να δούμε, να σας εξηγήσω τι εννοώ. Λοιπόν, εδώ και εδώ. Εδώ και εδώ. Δεν θα μου πιάνετε την τρυπούλα, γιατί αυτή την τρυπούλα τη χρησιμοποιήσουμε για να την κλείσουμε μετά, έτσι. Λοιπόν, εκεί και εκεί. Αυτό δεν χρειάζεται τώρα, μας ενοχλεί. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Εκεί. Εκεί. Έτσι λοιπόν, θα μου τη ράψετε γύρω-γύρω. Και μόλις τη ράψουμε και από κάτω, ερχόμαστε να κλείσουμε τον πάτο και να τη στολίσουμε. Δεν έχουμε να κάνουμε κάτι άλλο. Το ράψαμε λοιπόν από κάτω. Πάμε τώρα να κάνουμε την κοτσιδούλα μας. Εδώ έχουμε τελειώσει το πλέξιμό μας, γι' αυτό δεν το κόψαμε κιόλας. Πάμε. Ένα από εδώ. Ένα από εκεί. Προσοχή, προσοχή σε αυτή την πλευρούλα. Θέλει λίγο προσοχή να περάσει μέσα. Έτσι, εκεί. Ένα από εδώ περνάει εύκολα. Από εκεί θέλει λίγη προσοχή. Γιατί πρέπει να το βγάλουμε έτσι και να το περάσουμε. Εντάξει. Ένα από εδώ. Ένα από εκεί. Αυτό το περνάμε και μετά το στρίβουμε και το περνάμε από μέσα. Εντάξει. Ένα από εδώ. Πάμε να το ξανακάνουμε μια μαζί. Και ένα από εκεί. Παίρνουμε αυτό. Βγάζουμε την κλωστούλα μας και μετά την περνάμε μέσα. Έτσι. Και κάνει αυτό το κοτσιδάκι. Το βλέπετε τι ωραίο που γίνεται από κάτω. Να το κοτσιδάκι μας. Λοιπόν, έτσι δεν θα μου χαλάτε τη σειρά, έτσι. Ένα από εδώ θα λέτε, ένα από εκεί, ώστε να βγούνε σωστοί οι πόντοι, γιατί είναι μετρημένοι.
Εντάξει, μέχρι το τέλος της σειρούλας θα μου το πάτε έτσι. Κοιτάξτε ένα τελείωμα. Ένα όνειρο. Παιδιά, αυτή η τσάντα, έτσι όπως την πιάνω, είναι σαν να την έχουμε φτιάξει από πυλό. Ειλικρινά, δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Είναι όνειρο, όνειρο. Λοιπόν, πάμε. Το κόβουμε. Το περνάμε από μέσα. Σφίγγουμε, σφίγγουμε, σφίγγουμε. Και το περνάμε μέσα στην τζαντούλα μας. Ανοίγουμε. Το περνάμε μέσα στην τζαντούλα μας και το στερεώνουμε. Έτσι. Και η τσάντα μας είναι έτοιμη και έγινε ένα όνειρο. Τη στόλισα, έβαλα ένα handmade εδώ και τη φουντίτσα η οποία θα περιέχεται. Έτσι. Δεν είναι υπέροχη? Λοιπόν, θα την πω τσάντα από πυλό. Έτσι θα την ονομάζουμε. Είναι πραγματικά, παιδιά, άμα την πιάσετε, είναι σαν να την έχουμε χτίσει την τσάντα και όχι να την έχουμε πλέξει. Είναι υπέροχη, υπέροχη. Λοιπόν, σαν άλλη μία βερσιόν της, εγώ έχω κόψει και μία άλλη σιδούλα, εδώ. Εάν, κοντή, όχι μακριά, δεν της πάει. Λοιπόν, εάν κάποιος λοιπόν θέλει, μπορεί, γιατί να τη στήσω λίγο πάνω μου, δεν πειράζει, εκεί. Λοιπόν, αν θέλει, μπορεί να τη βάλει την αλυσιδούλα εκεί, εκεί, και να μπορεί, εάν θέλει, να την κρατήσει και στο χεράκι. Έτσι, με 2 κρικάκια, τα οποία κρικάκια πιάνουν πανεύκολα εδώ και εδώ. Έτσι. Πάλι σε χρυσό φυσικά, έτσι. Λοιπόν, άλλη μία βερσιόν. Εμένα μου αρέσει βέβαια και έτσι τσάντα. Κοιτάξτε, είναι υπέροχη. Είναι φανταστική. Δεν είναι? Λοιπόν, εάν σας άρεσε, ξέρετε τι θα κάνετε. Λοιπόν, θα κάνετε έγγραφη στο κανάλι. Θα πατήσετε και το κουδουνάκι να σας έρχονται ενημερώσεις, γιατί θα κάνουμε πολλά και διάφορα. Έχω τόσα πολλά στο μυαλό μου. Αυτό το νήμα με έχει ενθουσιάσει τόσο πολύ που μου έρχονται καταρρυπάς ιδέες, αλλά δεν θέλω να σας κουράζω συνέχεια με το ίδιο νήμα. Γι' αυτό θα χρησιμοποιώ και θα χρησιμοποιώ και λασέ και marshmallow. Εντάξει, υπάρχουν και άλλα νήματα, έτσι. Πολυπροπυλένιο θα κάνουμε, βαβακερά. Αλλά αυτό πραγματικά με έχει τρελάνει και έχω σκεφτεί τόσο ωραία πατρόν να κάνουμε. Λοιπόν, θα μας βρείτε TikTok, Instagram και Facebook. Το kit θα το βρείτε στην περιγραφή του βίντεο. Από κάτω θα υπάρχει το link για να βρείτε ακριβώς το kit της τσάντας. Βέβαια θα υπάρχει και στο κανάλι μας, στο site μας, pleximoraψimokέντημα.gr, και εκεί θα υπάρχει και θα έχετε και επιλογές χρωμάτων, γιατί το ψηλό σωληνωτό μας βγαίνει σε πάρα πολύ ωραία χρώματα, έτσι. Εγώ βέβαια μου αρέσει πάρα πολύ αυτό, σε μπέζ αποχρώσεις, έτσι. Λοιπόν, τις παραγγελίες σας μπορείτε να τις δίνετε ή τηλεφωνικά σε μένα ή μέσα από το ίντερνετ κανονικά στον Παναγιώτη. Λοιπόν, και εμείς θα σας τα στέλνουμε στην πόρτα σας φυσικά. Λοιπόν, μέχρι το επόμενο μας βιντεάκι, να είστε όλοι καλά, φιλάκια πολλά.